Please, είσαι το μόνο cover που υπάρχει από τραγούδι μου σε όλο το ίντερνετ, οπότε please, μην το λούσεις. Μαλάκα, είμαι τέρμα excited. Πόσε. Εντάξει, θα μπορούσες να είσαι και λίγο πιο ενθουσιασμένος, έτσι. Λίγο πιο χαροπός, βρε παιδί μου. Χαρούμενο τραγουδάκι είναι. Γιατί το λες και είναι κάποιος πίσω από την κάμερα και σε απειλεί με όπλο. Λοιπόν, Θείο, το καλό που σου θέλω, τραγούδα. Yeah. Αχ. Yeah. Αχ. Πάμε σε μια παραλία. Πιο δυνατά. Πάμε σε μια παραλία. Αχ, sorry, μου φύγε. Ρε φίλε, τι φάση, γιατί το λέει έτσι και με κάνει και νιώθω κι άσχημα. Τι είναι αυτό το δεν λέω καν έτσι στο κομμάτι. Σαν να με ειρωνεύεται είναι. Σαν να μου λέει βλάγκα, μου θες και παραλία. Πάμε σε μια παραλία. Ρε μπρο, τραγούδα λίγο. Τι είναι αυτό. Σαν το μήμα ακούγεται.